Εδώ είμαι βεβαίως, εδώ είμαι με τον Μάσα Σέμπας Λάβρο Μακιάρο, αλλά και τον αγαπημένο μας Ζαχίρ. Τον ψάρεψα. Βεβαίως, εδώ. Καλώς ήρθες αγαπημένε, καλώς ήρθες και πάλι. Καλώς σας βρήκα. Καλώς ήρθες εδώ, σήμερα έχω φτιάξει μια φαγητάρα εξαιρετική, ένα ωραίο γιουβετσάκι με κοτοπουλάκι, το οποίο... Γιατί έχω φιλή στο Ζαχίρ, δεν σε φιλάω. Κοίτα, Κατερίνα, κοίτα εδώ, Κατερίνα, τώρα. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ τώρα. Είδες πόσο μαλακό είναι αυτό το φαγητό, θα σου σερβίρω. Ζαχίρ, θα σερβίρω και για σένα. Βασικά όχι, μαγειρέψω μαζί και μετά. Πώς Ζαχίρ μαγειρεύει, δεν τρώει τώρα, θα φάει μετά. Κοιτάξτε εδώ, τόσο μαλακό, όσο δεν θα το πιστεύεις. Εντάξει, το κρυθαράκι το έχω βγάλει ίσα ίσα να κρατάει, γιατί μόλις το έχω βγάλει είναι καυτό από το φούρνο. Εντάξει. Και σου τρέχουν τα σάλια, το βλέπω. Ναι. Τα σκόρδα, πήρε τα σκόρδα, το είδα. Αχ, να πάρει ευχή. Το είδα ότι το πήρα από τη συνταγή. Το κράταγα μισή ώρα στο χέρι. Να καταλάβεις, έχουμε ένα θέμα εδώ με το σκόρδο, ότι φιλαδάφνης και το ξύσμα λεμονιού. Γιατί έχουμε θέμα. Εγώ έχω θέμα. Γιατί βάζει ο Λάμπρος σκόρδο και φιλαδάφνης και μπούκοβο. Όχι σε όλα βέβαια τα φαγητά, αλλά γενικά επειδή εγώ έχω ένα θέμα με το σκόρδο. Αυτό του κάνω πλάκα. Του κρύβω το σκόρδο. Η ερώτηση είναι, γίνεται φαγητό χωρίς σκόρδο? Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Παρακαλώ εδώ. Λοιπόν, καλό στην υγεία μας. Οπότε. Κρατερέ, Κατερίνα και Ζαχίρ, πάμε να δούμε την κάρτα και πάμε να ξεκινήσουμε να φτιάξουμε αυτό το υπέροχο φαγητό με το κοτόπουλο γιουβέτζι, δηλαδή με καπνιστή πάπρικα και φέτα. Παιδάκι μου, τι φαγητό? Ναι, φαγητάρα. Συγγνώμη, μου φύγει καλά. Δεν πειράζει. Λοιπόν, θα χρειαστούμε 4 μπούτια κοτόπουλου, 2 κύβους κότας μάτζι, 2 κουταλιές σούπας καπνιστή πάπρικα, 3 κουταλιές σούπας ελαιόλαδο, 1 μεγάλο κρεμμύδι, 1 πράσο. Θέλουμε τώρα μία σκελίδα σκόρδο, μπορούμε να βάλουμε και 2 και 3 άμα θέλουμε. Βάλουμε 7. Μπορείτε να βάλουμε σκόρδο με λίγο φάι. 7 θα βάλουμε. Άιντε. Ένα φλιτζάνι λευκό κρασί, 2 συσκευασίες ντομάτα κονκασέ, 1 λίτρο νερό. Θα χρησιμοποιήσουμε μία συσκευασία κρυθαράκι ολικής άλεσης, μισό φλιτζάνι ελαιόλαδο, μισό φλιτζάνι μαϊντανό και φετούλα έτσι ωραία για το σερβίρισμα από πάνω, να το δώσουμε ένα ωραίο τελείωμα και μια ωραία υφή. Και επίσης σήμερα σας το είχα δείξει και τις προάλλες σε μια άλλη συνταγή. Θα φτιάξουμε ένα λάδι με μαϊντανό έτσι ώστε να ενσωματώσουμε τη γεύση πιο ωραία μέσα στο φαγητό, που μαζί με τα αρώματα το καπνιστό, την καπνιστή πάπρικα και όλα τα υπόλοιπα θα φτιάξουμε ένα πολύ ωραίο φαγητό. Λοιπόν, Ζαχίρ, άκουσέ με. Πρώτο. Μισό λεπτό. Δεν έχω ξαναφάει τέτοιου είδους γιουβέτζι. Αυτό είναι της πάπρικας, δηλαδή η διαφορά, αυτό που κάνει. Ναι, νομίζω ότι κάνει διαφορά. Και επίσης, κοίτα, δεν έχουμε πολλά υλικά. Έχω χρησιμοποιήσει. Έχω χρησιμοποιήσει βέβαια και κύβο κότας μάτζι, ο οποίος με βοηθάει να ανεβάσω τη γεύση χωρίς πολλά υλικά. Εντάξει, βλέπεις ότι είναι απλά υλικά. Κρεμμύδι, πράσο σκόρδο, κρασί. Το κρυθαράκι δεν έχει ούτε ακριβά υλικά. Είναι ένα πολύ οικονομικό φαγητό και πραγματικά είναι όλο μαζί, δεν είναι τέλεια και είναι πεντανόστιμο. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο βήμα, το οποίο είναι το εξής. Θα σας πω λίγο, σαν μια περίληψη, πώς θα γίνει αυτό το φαγητό. Θα φτιάξουμε στην ουσία ένα μαγειρευτό κοτόπουλο, το οποίο θα το τελειώσουμε στο φούρνο. Όταν το βγάλουμε από την κατσαρόλα και ενσωματώσουμε μέσα το κρυθαράκι, θα είναι πάρα πολύ μαλακό το κοτόπουλο. Και όταν το τελειώσουμε στο φούρνο, θα γίνει ακόμα πιο μαλακό και όλα τα αρώματα θα ενωθούν. Εντάξει. Το σκόρδο μην ξεχάσει. Εδώ είναι. Να σου πω κάτι, τρέχουν τα σάιντ του παιδιού, βάλτε βέβαια. Να φάει λίγο. Άστα, θα μαγειρέψω εγώ, Ζαχίρ, εντάξει, σε καλέ μέρε σήμερα. Άστα πάνω μου. Όχι, λοιπόν, θα μαγειρέψω, Ζαχίρ, θα πάει μετά. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Το πρώτο βήμα που θα κάνουμε, βάλτε το δάχτυλό εδώ και κάνε τσουπ. Τελείωσε. Λοιπόν, το πρώτο μάλλον που θα κάνουμε είναι το εξής. Θα πάρουμε τα μπούτια, εντάξει. Μπορείτε να το κάνετε και με το χασάπι σας για να μην χρειαστεί να το κάνετε στο σπίτι και λερώνετε. Θα κάνουμε μία τομή και κάνουμε ένα κρακ για να δούμε πού είναι το κόκαλο. Εδώ. Και από τη στιγμή που είναι εδώ, θα το... πού είναι ο χόντρος? Εδώ. Θα το κόψουμε στη μέση. Τελείωσε. Λοιπόν, ξεχωρίζουμε δηλαδή το κοπανάκι από το υπόλοιπο μπούτι. Εντάξει. Λοιπόν, όπως σε όλες τις συνταγές που σας δείχνω, η διαδικασία στην αρχή με το όταν χρησιμοποιούμε κρέατα είναι πολύ σημαντική, γιατί μας δίνει και
το τελικό. Δηλαδή, είναι πολύ σημαντικά τα πρώτα βήματα για το τελικό μας αποτέλεσμα. Να τσιγαρίσουμε καλά το κρέας, έτσι ώστε να απελευθερώσει τη γεύση όταν βάλουμε υγρά και ζουμιά μέσα στο φαγητό. Λοιπόν, είμαστε σε υψηλή θερμοκρασία. Έχω κάνει την προεργασία μου εδώ πέρα και αυτά τα λιπαρά που βλέπετε είναι από την πέτσα από τον Μπούτι Κοντόπουλο. Καταλαβες. Τέλεια. Έχουν και γευσούλα, θα βάλουμε μέσα μετά τα λαχανικά, θα γίνει φαγητάρα του αιώνα. Το σκόρδο μην ξεχάσεις. Αυτό το κάνεις συνέχεια, να ξέρεις. Λοιπόν. Ζαχύρη, πώς αισθάνεσαι που είσαι δίπλα σε ένα MasterChef. Πώς. Τι να πω. Σιγά, τι. Ωραία, δεν είναι. Πολύ ωραία. Λοιπόν. Ωραία τώρα. Εδώ έχουμε την κατσαρόλα μας που ζεσταίνεται και πάμε να φτιάξουμε μια πολύ γρήγορη μαρινάδα. Το είχα δείξει και στο παρελθόν μαζί. Αν θα χρησιμοποιήσουμε ένα γουδί ή αν δεν έχετε ένα μούλτι και θα κάνουμε την εξής διαδικασία. Θα βάλουμε ένα κύβο. Α, πώς το έχεις κάνει την προηγούμενη. Θυμάσαι, φορά. Τέλειο. Mm. Ένα κύβο κότας μάτζι, τον οποίο θα τον διαλύσουμε με λίγο ελαιόλαδο. Θα βάλουμε μέσα και την καπριστή πάπρικα και θα μαρινάρουμε στην ουσία το κοτόπουλο έτσι ώστε να του ενισχύσουμε αυτή τη γεύση. Βάζουμε δηλαδή τον ένα κύβο, θα βάλουμε και λίγο ελαιόλαδο. Θα βάλουμε και από τις δύο κουταλιές σούπας πάπρικα τη μία. Εντάξει. Εδώ. Και πολύ απλά θα δημιουργήσουμε μια ωραία πάστα η οποία θα γίνει και κόκκινη. Πω, κοίτα εδώ. Ζαχύρι, τέλειο. Λοιπόν, ωραία. Σούπερ. Λοιπόν, το έχω ενσωματώσει καλά. Ζαχύρι, τέτοια να του δείχνεις. Κατερίνα, μήπως θες λίγο ψωμάκι. Όχι. Κερνάει και ψωμάκι ο κρατερός. Όχι, κάνω λοιπόν διατροφή. Α, ωραία. Από πότε. Δεν μας έχεις ενημερώσει γι' αυτά. Λοιπόν. Θα κάνω τώρα δύο μπούτια κοτόπουλου, εντάξει. Τα έχω κόψει κοπανάκι από το υπόλοιπο μπούτι και θα περιχύσω από πάνω με λίγο από αυτό. Κοίταξε τι ωραίο χρώμα. Πω, τέλεια. Καλό είναι όταν χρησιμοποιείτε κοτόπουλο να έχετε ένα ξύλο κοπής αποκλειστικά για αυτό. Εντάξει, γιατί θέλει λίγο προσοχή. Για τους γνωστούς λόγους. Θέλει λίγο προσοχή. Αυτή η δοσολογία που σας έχω δώσει είναι για δύο, για τρία με τέσσερα μπούτια, οπότε θα αφήσω λίγο έξτρα. Κοίταξε, κάνουμε εδώ ένα ωραίο μασαζάκι. Πω, τι ωραία. Και το βάζουμε μέσα στην κατσαρόλα. Θέλουμε να είμαστε σε υψηλή θερμοκρασία, όπως το βάλεις στο 9. Έτσι εδώ. Θα βάλουμε και λίγο πιπέρι, γιατί αλάτι δεν χρειάζεται, επειδή έχουμε χρησιμοποιήσει τον κύβο κότας μάτζι. Έχει κάποιο ποσόστοση σε αλάτι, η οποία μας βοηθάει να πάρουμε μια γεύση πιο γεμάτη και να μην χρειαστεί να προσθέσουμε έξτρα αλάτι, οπότε μόνο λίγο πιπέρι θα είναι αρκετό. Είμαστε καλά εδώ. Ωραία. Τέλεια. Πάμε τώρα. Εγώ παίρνω αυτά, τα βάζω πίσω. Μέχρι στιγμής τα σκόρδο. Βήματα είναι πάρα πολύ απλά. Το σκόρδο ξεχάσαμε. Σκόρδο. Το σκόρδο θα βάλουμε μετά. Μετά το σκόρδο. Λοιπόν, το πρώτο βήμα, Ζαχύρη, είναι να τσιγαρίσουμε και να φέρουμε το κοτόπουλο σε αυτό εδώ. Ζαχύρης, ακόμα πιο γλυκός από ό,τι είσαι στην τηλεόραση, να ξέρεις. Υπέροχος είσαι. Αυτό που θέλουμε, κοίταξε, είναι να δώσουμε ένα χρώμα στο κοτόπουλο, να το αφαιρέσουμε και στην ουσία να συνεχίσουμε με όλα αυτά τα υλικά να φτιάξουμε ένα μαγειρευτό κοτόπουλο που στο τέλος θα αφαιρέσουμε το κοτόπουλο, θα βάλουμε μέσα το κρυθαράκι και θα γίνει χαμός. Μπορούμε, αν θέλουμε, να επιταχύνουμε λίγο τη διαδικασία. Εντάξει. Δηλαδή, εδώ θέλετε περίπου 6, 7, 8 λεπτά, ανάλογα το πόσο δυνατή είναι η ευθεία σας και το τι κατσαρόλα θα χρησιμοποιήσετε. Εγώ εδώ το χρονομετρήσαμε, θέλω 8 λεπτά. Εντάξει. Μπορεί στο σπίτι να θέλετε 5. Όχι 5, μπορεί να θέλετε λίγο περισσότερο, λίγο λιγότερο, αυτό θα το δείτε. Λοιπόν, μπορούμε τώρα να επιταχύνουμε λίγο τη διαδικασία και να τα αφαιρέσουμε προσωρινά. Θες κάπου να το βάλουμε να σου φέρω ένα πιάτο. Έχει, μπορεί. Εντάξει, μπορώ να τα βάλω και εδώ. Αυτό εδώ. Αυτό είναι για μια άλλη. Μην τα βέβαια. Ρωτάω. Μια ερώτηση κάναμε, σεφ, συγγνώμη. Σεφ. Θέλει να σου φέρω ένα μπολ, σεφ. Α, έχει και πιάτο. Πρόλαβα. Κατερίνα, η Κατερίνα ξέρεις, έχει εξελιχθεί σε βοηθός top. Μπορώ δηλαδή. Λίγο δεν τρέπεσαι. Το πιστεύω. Το μόνο που είσαι εδώ καθημερινά. Λίγο δεν τρέπεσαι. Λίγο δεν τρέπεσαι που τα λες αυτά. Λίγο δεν τρέπεσαι. Στο MasterChef, 20 να μπω. Φυσικά μου κάνει όλου του σούπερ βοηθού ρε φίλε. Πεντάτα. Εγώ αυτό πιστεύω. Πεντάτα. Κοιτάξτε τώρα εδώ, όσο εσείς λέτε για τις πεντάτες, εγώ θα σας πω ότι αυτό εδώ είναι τα λιπαρά, τα πολύ ωραία που έχουν μείνει μέσα στην κατσαρόλα και θα ξεκινήσουμε να τσιγαρίζουμε τα όλα μας τα λαχανικά και θα πάρει όλη τη γεύση τώρα και από την καπνιστή πάπρικα και από τον κύβο που έχουμε βάλει. Να το σκόρδο. Να το σκόρδο. Μπράβο.
Δεν ανησυχούσα. Λοιπόν, κρεμμύδι σκόρδο πράσο. Εντάξει, βασικά λαχανικά. Κοίτα τώρα πώς θα αρχίσουν να παίρνουν χρώμα. Κατά μεγάλη πιθανότητα δεν χρειάζεται να βάλετε άλλο λάδι. Εντάξει, για να μην γίνει και πολύ βαρύ, θα το χρησιμοποιήσουμε το λάδι στο τέλος. Κοίτα τι ωραίο χρώμα έχει πάρει. Αυτό που θέλουμε είναι να γίνει λίγο ημιδιαφανές, περίπου 2-3 λεπτάκια σε μέτρια προς υψηλή θερμοκρασία, δηλαδή στο 6-7-8. Εκεί ανάλογα με το, όπως είπα και πριν, το μάτι της κουζίνας σας, θα το ρυθμίσετε. Λοιπόν, έχουμε εδώ τα κοτοπουλά μας και προχωράμε. Λοιπόν, τώρα, να δείξουμε λίγο πώς θα είναι το τελικό αποτέλεσμα. Αυτό βασικά, ας το βάλω πίσω. Δεν πειράζει, δεν είμαι καλός βοηθός, εσύ Λάμπρο, τα παίρνω εγώ αυτά, εντάξει, και τα πάω πίσω πάλι. Ανακάτεψε λίγο αυτό να δεις. Κάτσε να ακούς τώρα, έτσι. Εδώ, ναι, δεν πειράζει το τίποτα. Κουφό σου. Λοιπόν, εδώ θέλουμε να είναι αρκετά ζουμερό, γιατί δεν θέλουμε να είναι ακριβώς η υφή ενός μαγειρευτού. Επειδή θα ενσωματώσουμε μέσα το κρυθαράκι, πρέπει από κάπου να τραβήξει υγρά για να μαγειρευτεί. Οπότε πρέπει να είναι λίγο σαν σούπα. Η δοσολογία αυτή, ένα λίτρο νερό, είναι ακριβώς. Εντάξει, βέβαια υπάρχουν και κάποιες αποκλίσεις, οπότε εσείς στο σπίτι θα το δείτε με το μάτι, έτσι ώστε να το φέρετε στη σωστή υφή όταν το βάλουμε στο φούρνο. Ίσως χρειαστεί μια κούπα ή μισή κούπα ακόμα νερό. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο που, πω, τι ωραία άρωματα, είναι θεϊκό, θα βάλουμε τώρα. Κοίταξτε τι κάνουμε τώρα. Επαναφέρουμε μέσα το κοτόπουλο. Επαναφέρουμε μέσα το κοτόπουλο. Το οποίο το έχουμε τσιγαρίσει. Και τώρα θα κάνουμε το εξής. Θα σβήσουμε με λευκό κρασί, με το που ξετμιστεί η αλκοόλη, εντάξει. Ζαχύρι, το οποίο όταν βάζουμε, σίγουρα θα το ξέρεις. Ωραία, τέλεια. Σίγουρα θα το ξέρεις ότι όταν βάζουμε κάποιο αλκοολούχο λευκό κρασί κλπ, πρέπει να το αφήνουμε να ξετμιστεί, γιατί άμα δεν ξετμιστεί, αφήνει πίκρα στο φαγητό. Ναι, μπράβο. Ναι. Λοιπόν, τώρα, αυτό που μας μένει είναι να βάλουμε τη δεύτερη κουταλιά της σούπας πάπρικα. Εδώ μέσα, θα την ανακατεύσουμε και θα ενωθεί η γεύση της με τα υπόλοιπα υλικά μας. Εδώ ανακατεύουμε καλά και σβήνουμε με το κρασί. Ουπ, κοίτα πόσο ωραία μυρίζει. Τέλεια. Για να σας πω κάτι αστείο. Ο Ζαχύρ, όταν είχα πάει στο παιχνίδι, σαν guest κριτής, είχε τρομάξει. Γιατί μάλλον δεν καταλάβαινε πολύ καλά τις ορολογίες. Η σύνταγη ήταν αυτό που μας έφερες. Έλα, εύκολο ήταν. 60 λεπτά, 9 Παρασκευές. Έλα, εύκολο ήταν. Ήταν 9 Παρασκευές. Το βλέπεις στον ύπνο το ακόμα άνθρωπος. 60 λεπτά, 9 Παρασκευές, το με τη μία. Λοιπόν. Μία ανάσα. Τρέλα, ναι, μας Λάμπρο. Λοιπόν, Ζαχύρ, κάνε μου μια χάρη. Ήταν πολύ ωραία συνταγή πάντως. Ήταν φοβερό. Κάνε μου μια χάρη, βγάλε το κοτόπουλο σε αυτό το μπολ. Όσο εγώ τελειώνω εδώ το μαγειρευτό μας, με το που εξατμιστεί η αλκοόλη, βλέπουμε αρχίζει και βράζει. Βάζουμε μέσα τη σάλτσα ντομάτας. Βάζουμε μέσα το ζωμό, το νερό δηλαδή. Και θα προσθέσω ακόμα ένα κύβο κότας μάτζι. Εντάξει. Και θα φτάσουμε στο σημείο το φαγητό μας που δεν θα χρειαστεί κάτι άλλο. Είμαστε έτοιμοι για να τελειώσουμε εδώ τώρα. Το σημαντικό είναι να βάλουμε ένα καπάκι και να μαγειρέψουμε περίπου για μία ώρα, μία ώρα και 10 λεπτά σε μέτρα προς χαμηλή θερμοκρασία, δηλαδή περίπου στο 5, με το μισό κλειστό καπάκι, πολύ σημαντικό, έτσι όπως είπα, για να μπορέσει να μαγειρευτεί και να γίνει πάρα πολύ μαλακό. Βλέπεις εδώ, να το δείξουμε και εδώ. Λιώνει. Λιώνει. Βλέπεις, έχει λιώσει. Έχει λιώσει. Σε αυτό το σημείο, αφαιρούμε το κοτόπουλο από την κατσαρόλα και προσθέτουμε το κρυθαράκι. Μάλιστα. Εδώ. Θα του δώσουμε ένα ανακάτεμα. Μπράβο, πολύ καλά. Και θα πάρουμε ένα σκεύος. Έχεις το τζαμ Ζαχύρ δίπλα σου. Θα πάρουμε ένα σκεύος για το φούρνο. Αν έχετε μια κατσαρόλα η οποία μπαίνει στο φούρνο, μπορείτε να τη βάλετε απευθείας στο φούρνο. Εμείς έχουμε, αλλά θα δείξουμε κάτι διαφορετικό. Εδώ κάνουμε τούμπα μέσα. Ουπς. Εδώ είμαστε. Το κρυθαράκι. Ιδανικά θα μπορούσατε να του δώσετε μία βράση, ένα-δύο λεπτά. Ωραία. Και επαναφέρουμε τώρα το κοτόπουλο. Θα ψήσουμε περίπου για 15 λεπτά έως ότου, ότου το κοτόπουλο, το κρυθαράκι βασικά, μαγειρευτεί. Κοίτα εδώ. Ναι, παιδί μου, είναι καταπληκτικό. Έχει γίνει λιώμα.
και θα το βάλουμε στο φούρνο για 15 με 20 λεπτά. Νομίζω ότι αυτή η ποσότητα που σας έχω δώσει είναι ok. Αν χρειαστεί λίγο παραπάνω νερό, θα ανοίξετε το φούρνο και θα βάλετε λίγο ακόμα υγρά. Και στο τέλος, εντάξει, συγγνώμη, να σας πω, επειδή θα προλάβουμε τώρα, θα βάλετε την ποσότητα του μαϊντανού που σας έχω δώσει στην κάρτα μαζί με το λάδι. Απλά θα φτιάξετε ένα ωραίο λάδι μαϊντανού πολύ γρήγορα. Θα το ρίξετε μέσα εδώ. Δίνει πολύ λάμπρο. Δίνει πολύ, κοίτα, εδώ. Και το ενσωματώνουμε μέσα στο φαγητό μας μαζί με τη φέτα, λοιπόν, και έχουμε ένα λαχταριστό υπέρ.